influencer. Εδώ δεν είναι αληθινή γυναίκα, είναι μία κούκλα. Διότι πλέον έχουμε και κούκλες influencer. Δεν ξέρω αν ακούσατε και στην Αλβανία που τοποθετήθηκε υπουργός influencer. Έτσι. Εικονική πραγματικότητα. Κούκλες αισθητές, χειροπιαστές, οι οποίες, αυτές οι κούκλες, πραγματικά έχουν εκατομμύρια ακολούθους. Φυσικά από πίσω είναι κάποιος άλλος. Αλλά δείχνουμε την ωραία κούκλα. Η κούκλα λοιπόν αυτή μπορεί να επηρεάσει σε μέγιστο βαθμό αφελείς ανθρώπους, οι οποίοι μπορεί να είναι πανέξυπνοι, αλλά είναι αφελείς. Μία κούκλα, έτσι προηγούμενη, φαντάζει τέλεια στα μάτια κάποιων ανθρώπων. Βλέπετε σήμερα, στην εποχή μας, πόσο δύσκολες είναι οι σχέσεις, το να συνάψεις μία σχέση. Δεν μιλάμε πλέον για γάμο. Δεν μιλάμε πλέον για να φτάσεις στο μυστήριο του γάμου. Μιλάμε για το πώς θα συνάψεις μία σχέση και θα την κρατήσεις μέχρι τον γάμο. Πολλοί λοιπόν, και ίσως όσοι πατέρες εξομολογείτε, θα αρχίσετε να το βλέπετε. Εμείς το διδαχθήκαμε στα πανεπιστήμια, αλλά πλέον το βλέπουμε και στο μυστήριο της εξομολόγησης. Πάτερ, ευχηθείτε μου για τη νέα προσπάθεια να αποκτήσω μωρό. Να είναι ευλογημένο, αν και ξέρεις όλες αυτές τις, τέλος πάντων, τα θέματα τα οποία έχει και η Εκκλησία μας και είναι και πνευματικά. Ναι, Πάτερ μου, αλλά δεν μπορούσα να κάνω παιδί, προχώρησα σε εξωσωματική κτλ. Ωραία. Τουλάχιστον, βρε παιδί μου, δεν έχεις παντρευτεί. Δεν θα προχωρήσετε με τον σύζυγο στο γάμο. Τουλάχιστον αυτό. Ποιον σύζυγο, Πάτερ? Τον σύντροφό σου, συγγνώμη, πώς τον λες? Δεν έχω σύντροφο, δεν έχω σύζυγο, δεν έχω σύντροφο, δεν έχω αραγωνιαστικό. Και πώς θα προχωρήσεις? Χωρίς σύντροφο. Τι να τον κάνω, Πάτερ, τον σύντροφο στη σημερινή εποχή? Προβλήματα, αμπελάδες, απιστίες. Τι να τον κάνω? Γκρίνια όλη μέρα, έλεγχο. Θα αποκτήσω το παιδί μου και τελείως υπόθεση. Αυτό μας το λέγανε παλιά. Ότι θα δείτε κάποια στιγμή να έρχεται που οι γυναίκες δεν θα έχουν ανάγκη τους άνδρες. Θα μπορούν να αποκτούν παιδιά χωρίς τους άνδρες. Και τα λέγανε, αλλά δεν μπορούσαμε να φανταστούμε τι θα συμβεί ακριβώς. Μία κούκλα λοιπόν είναι μία τέλεια ύπαρξη. Δεν ξέρω αν είδατε πρόσφατα στις ειδήσεις για κάποιον που παντρεύτηκε ένα ολόγραμμα. Ένα ολόγραμμα το οποίο είχε ερωτευτεί και ζήτησε να το κάνουν χειροπιαστή κούκλα. Την απέκτησε, την έφτιαξε και την κουβαλάει συνέχεια παντού μαζί του. Παντού. Γιατί? Απλούστατα. Δεν σου λέει ποτέ όχι. Λέει σε όλα ναι. Τι πιο βολικό. Λοιπόν, αυτές λοιπόν τις κουκλίτσες, τις influencers, τις έχουν βάλει, θα δείτε, μέσω και της τεχνητής νοημοσύνης πλέον, γίνονται τέλειες. Τα τέλεια χαρακτηριστικά, με την τέλεια φωνή, το τέλειο ηχόχρωμα. Έτσι λοιπόν, πώς να μην τραβήξει την προσοχή του ανθρώπου? Και δεν ξέρεις πολλές φορές αν είναι κούκλα όντως, είναι προϊόν AI, της τεχνητής νοημοσύνης, είναι αληθινός άνθρωπος.